βλέπετε επικίνδυνο που κάνουμε σκέιτ? Πώς κινδυνεύετε εσείς που κάνουμε σκέιτ εμείς? Τι άλλο νομίζετε για μας? Ό,τι θέλετε ρε παιδί. Εγώ είμαι ένας που είμαι φανατικός υπέρ της παραμονής των παιδιών εδώ πέρα. Έστω και αν γίνονται και ζημιές. Γιατί εάν δεν έλθετε εδώ θα πάτε κάπου αλλού. Και εμείς αυτό πιστεύουμε. Ναι. Και πρέπει να μείνετε εδώ έστω και αν γίνονται ζημιές. Και τις ζημιές οι πατεράδες σας και εμείς οι ίδιοι που σας έχουμε θα τις πληρώσουμε. Θα ξαναγίνουνε. Ενώ όταν χάσουμε τον ψυχικό κόσμο των παιδιών ή με παλιοπαρέες ή μέσα στις καφετέριες ή μέσα στα μπαρ ή εδώ ή εκεί, δεν τις ξαναγοράζουμε με τίποτε. Και εμείς αυτό πιστεύουμε και γι' αυτό έχουμε ασχοληθεί με αυτό το άθλημα. Γιατί η φιλοσοφία αυτού του αθλήματος είναι μην ασχολείσαι με κάτι που κάνει κακό στον οργανισμό σου, εξάσκησε το σώμα σου και κάνει μια διοξιτεχνία. Γιατί αυτό που κάνουμε είναι πολύ επικίνδυνο και κάπως ακροβατικό για σας.
οι οποίοι ανέμελα κοιτάζουν για να δούμε τι να σπούν αυτοί. Γεια σας, τι έχετε να πείτε για το skateboard? Για το πατίνι που κάνουμε εδώ τα παιδιά. Είστε και πρώτοι. Πρώτοι. Αυτό να γυρίζετε σε καφετέρειες, σε δίσκο και τα αυτά, 1000 φορές θα ασχολείται με αυτή τη δουλειά, αγόρι μου. 1000 φορές. Ποιες φορές ήταν πεθαμένος. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά. Τι το skateboard? Είναι μαλακία. Ευχαριστούμε πολύ.